τοποθετήθηκαν οι λιώμενες αίθουσες, οι οποίες θα φιλοξενήσουν τους μαθητές από το 7ο Δημοτικό Σχολείο, οι οποίοι εξακολουθούν να κάνουν μάθημα σε 5 διαφορετικά σχολεία. Πραγματικά εκπλαγήκαμε από το πόσο καλή κατασκευή είναι τα συγκεκριμένα λιώμενα και ότι πραγματικά είναι αίθουσες κατάλληλες για διδασκαλία. Όπως εκτιμάται, μετά τις 20 του μηνός, τα πάντα θα είναι έτοιμα για τη λειτουργία του σχολείου στον επίμαχο χώρο της παραλιακής λεωφόρου, εξέλιξη η οποία προκάλεσε ανακούφιση σε μαθητές, εκπαιδευτικούς και γονείς. Αυτό το οποίο έχουμε να παρατηρήσουμε είναι ότι οι αίθουσες είναι εξαιρετικής ποιότητας. Κάναμε την τελική επίσκεψη στο χώρο προκειμένου να ρυθμίσουμε τις τελικές λεπτομέρειες, ώστε οι μαθητές να μπορέσουν να επισκεφθούν το σχολείο και να ξεκινήσουν τα μαθήματα μετά τις 20 Φεβρουαρίου. Απλά οι γονείς θα πρέπει να δουν ότι η σύνδεση οδική είναι από τη λεωφόρο Ικάρου και όχι από τον παραλιακό. Στον παραλιακό είναι υψηλότητα ταχύτητα, δεν επιτρέπεται να σταματάμε εκεί. Θα υπάρξουν βέβαια και επιπλέον αιτήματα από τη μεριά μας όσο αφορά 24ωρη φύραξη security, γιατί βρίσκεται σε ένα χώρο εκτεθειμένο 24 ώρες το 24ωρο. Άμεσα ο Δήμος Ηρακλείου θα τρέξει μια μεγάλη εργολαβία για την αποκατάσταση των σχολείων που επλήγησαν από τον ισχυρό σεισμό των 6 Ρίχτερ. Λάβαμε το πράσινο φως από το ελεγκτικό συνέδριο για να προχωρήσουμε στη συμβασιοποίηση της εργολαβίας για την αποκατάσταση των ζημιών στα σχολικά κτίρια μετά από το μεγάλο σεισμό που είχαμε το Σεπτέμβρη. Φτάνουμε σε ένα θετικό αποτέλεσμα και μόλις εγκριθεί ο προϋπολογισμός για το 2022, άλλη μια σημαντική εκκρεμότητα που έχουμε στο Δήμο, θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε και τις σχετικές εργασίες. Εξακολουθεί ακόμα και σήμερα να έχουμε πρόβλημα στο 7ο Δημοτικό. Περιμένουμε από το Δήμο να δούμε πότε θα δρομολογηθεί η επισκευή του κτηρίου. Από την άλλη μεριά, το 24ο, προσπαθήσαμε όσο γίνεται πιο σύντομα και με τη βοήθεια και κάποιων γονέων, ιδιωτών, οι οποίοι προσέφεραν τη βοήθειά τους. Εγκαταστάθηκαν στην αυλή του σχολείου κάποιες αίθουσες λιώμενες. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι λύνει το πρόβλημα. Θα πρέπει κάποια στιγμή το υφιστάμενο κτίριο, το παλιό βρεφοκομείο όπως γνωρίζετε, να επισκευαστεί και να δοθεί και αυτό προς χρήση στους μαθητές. Προτεραιότητα θα δοθεί μεταξύ άλλων στο 7ο Δημοτικό Σχολείο, όπως δήλωσε ο Αντιδήμαρχος. Ξεχωρίζουν οι περιπτώσεις βέβαια των ασιτών του 7ου Δημοτικού, του 12ου Δημοτικού στον Πόρο, του παλιού βρεφοκομείου, στο οποίο θα χρειαστεί να γίνει μια επιπλέον μελέτη για τη στατική ενίσχυση του παλιού πετρόκτης του κτίσματος και βέβαια πολλά άλλα κτίσματα με έμφαση κυρίως στα παλιά πετρόκτιστα. Στο σχεδιασμό για την κατασκευή νέων σχολείων αναφέρθηκε ο Γιάννης Ανασασάκης. Καταλήξαμε στο οικοδομικό τετράγωνο 2283 στην περιοχή Γιώφυρο, παράλληλα στη Χριστομιχάλη Ξυλούρη, εκεί που έχουμε καταστήσει λιώμενες αίθουσες για την προσχολική αγωγή. Εκεί σκοπεύουμε να μελετήσουμε ένα νέο δημοτικό, ένα νέο νηπιαγωγείο και ένα νέο βρεφονηπιακό σταθμό. Η δεύτερη προτεραιότητα είναι το στρατόπεδο Μπετινάκη, το οποίο έχει παραχωρηθεί μετά από πάρα πολύ κόπο στο Δήμο Ηρακλείου. Και βέβαια, εφόσον τα χρήματα φτάσουν, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε στις μελέτες και άλλων νηπιαγωγείων.